Πάμε. Σου είχε λείψει η κουζίνα. Κόκο, καλησπέρα. Τι κάνεις, είσαι καλά? Το μαγαζί είναι brand new εγχείρημα δικό μου και πρώτο για αρχή να ανοίξω ένα μαγαζάκι. Η φιλοσοφία του μαγαζιού είναι έτσι όπως λέει και το όνομα Νόνας. Ουσιαστικά έχουμε πάρει έτσι παλιές ελληνικές συνταγές, όπως τα σκιοπικτά, όπως το παστίτσιο, τυροκαυτερί, ταραμάδες και έχουμε δώσει το δικό μας αέρα, το δικό μας twist, έτσι, το all new recipes που κρατάμε σαν μότο κατά βάση. Είμαστε σε μια πάρα πολύ τουριστική περιοχή γενικά στην Πλάκα, top σημείο, για μένα μου αρέσει πάρα πολύ, δηλαδή είμαστε και από τους τυχερούς που μπορούμε και έχουμε και αυτό το benefit του να βλέπουμε την Αθήνα κάθε πρωί με μια έτσι άλλη οπτική ματιά, γιατί συνήθως η Αθήνα είναι λίγο πιο dark. Έλα. Τι ώρα σχόλια Σάμουελ σήμερα? 3,5 αλλά φεύγω 4. 4. Μπράβο. Αυτός είναι καλό. Μπράβο. Εδώ έχουμε λάτζα, αποθήκες, ψυγεία. Λοιπόν, πάμε να δούμε μια μοσχαρίτσα που μας έστειλε σήμερα να τη δοκιμάσουμε, να τη ψήσουμε, να τη φάμε. Να, εδώ είναι. Γεμίσουμε λίγο το κάρβουνο. Λοιπόν, η πολιτική του μαγαζιού είναι να περνάμε όμορφα για αρχή, να κάνουμε χαρούμενο τον κόσμο. Να βγαίνει βάρδια. Να βγαίνει βάρδια. Να σβήνουμε μέρες στο στρατό, στο καπέλο. Λιγόμενη ρομπάτα. Εδώ πέρα τι ψήνουμε? Αρνήσιο παϊδάκι. Χόρτα. Ψήνουμε μια μοσχαρίσια γάλακτος. Αυτή είναι εδώ. Αυτή είναι η δοκιμή που σου είπα πριν βέβαια. Και γενικά παίζουμε πάρα πολύ κάρβουνο στο μαγαζί. Βάλουμε και από την άλλη λίγο αλάτι. Μπριζόλα έτοιμη. Στο τελευταίο γύρισμα δίνουμε και λίγο θυμαράκι έτσι από πάνω. Και εδώ είναι το δίλημμα πλέον. Σαπορτάρουμε ελληνική πρώτη ύλη Νάξου versus Ισπανία. Κόβεται εύκολα. Για να καταλάβεις αν κάτι είναι καλό, λέει πρέπει να δοκιμάσεις 5-6 φορές. Άκυρη Ισπανία. Ελλάδα και πάλι Ελλάδα. Εδώ κάνουμε ένα ζωμό με μπόλικο κρασάκι κόκκινο, με ό,τι μένει κάθε μέρα που ανοίγουμε το κρασί μας, για τα μοσχαρίσια μάγουλα που έχουμε το παστίτσιο. 8,5 ώρα ξεκινάμε συνήθως του ζωμού το πρωί. Έχετε εδώ αναστάσεις όποτε το θυμάται. Και ξεκινάμε τους ζωμούς μας για τα πιάτα. Πάντα θεωρώ ότι η αρχή του κάθε πιάτου είναι η βάση. Εδώ έχουμε το κοτόπουλο. Κάνουμε μία beurre blanc με ζωμό κοτόπουλο. Εδώ είναι όλα τα λεφτά. Κοίτα εδώ. Γίδα. Σιγομαγειρεύουμε τη γίδα μας για 3 ωρίτσες περίπου. Απλά εμείς ουσιαστικά βάζουμε λίγο θυμάρι, καρότο, εστραγκόν. Κάνουμε slow cook τη γίδα, τη βγάζουμε και βράζουμε μέσα σκουφιχτά. Και μετά κάνουμε μια κρέμα από τυριά, παλαιωμένη γραβιέρα άρτας, Κρήτης και Νάξου και κάνουμε ουσιαστικά μια βάση κάτσιο πέπε τη γίδα. Αφού έχει βράσει η γίδα μας, ερχόμαστε και παίρνουμε λίγο ζωμό σε ένα κατσαρολάκι και ρίχνουμε μέσα τα σκιοφιχτά μας, μέσα στο ζωμό της γίδας. Βάζουμε σε ένα άλλο κατσαρολάκι λίγο σπασμένο μαύρο πιπέρι. Το βλέπεις, δεν είναι πολύ τριμμένο, έχει κόκκους. Το πιπέρι χρειάζεται να το σταριστεί λίγο, να δώσει έξτρα αρώματα. Γίδα έτοιμη, τη βλέπεις πως λιώνει, Το ζυμαρικό είναι έτοιμο. Θέλει μισό λεπτό ακόμα δηλαδή. Και αφού έχει πιει τα πιο πολλά ζουμιά, ρίχνουμε τη κρέμα από τις παλαιωμένες γραβιέρες και εδώ γίνεται όλη η μαγεία. Η στόφα είναι γενικά δύσκολο εργαλείο, αλλά θεωρώ ότι η στόφα είναι ο πιο καλός φίλος του μάγειρα πραγματικά. Δηλαδή το πόσες δουλειές μπορείς να κάνεις στη στόφα, αν πας κέντρο βράζεις, είναι πολύ δυνατά. Αν πας στα πλάγια ζεσταίνεις, αν έχεις πολλές σάλτσες, αν θες να ψήσεις ένα ψωμάκι έξτρα, αν θες να ψήσεις κανένα χόρτο. Έτοιμα τα σκυφτά. Έχω κάποιο υλικό που το βάζω παντού και μάντεψε ποιο είναι. Lime zest εννοείται. Λοιπόν, ψωμί για 2, μία καπνιστά, μία τυροκαυτένη, ένα ταραμά, μία γαρίδες και ένα παστίτσιο. Ας ξεκινήσουμε το ψωμάκι. Θυμάρι, φρέσκια ρίγανη,
lemongrass, σκόρδο, πολύ σκόρδο και εννοείται λίγο lime. Προζυμένιο ψωμάκι εδώ. 3 φέτες φτάνουν για 2 άτομα. Φρέσκο ελαιόλαδο. Κοίτα, το μυστικό για το καλό ψωμί είναι να πάει παντού το ελαιόλαδο. Να ξέρεις, το εννοώ. Ψήνουμε το ψωμάκι μας. Εμένα μου αρέσει πολύ το ψωμί στα κάρβουνα. Θεωρώ ότι η Ελλάδα ισοδυναμείται με κάρβουνο. Και εγώ αυτή τη ρίγανη πραγματικά τη θεωρώ top. Κοίτα εδώ πώς μυρίζει. Έτσι σερβίρουμε το κουβεράκι. Πάμε πάσο. Σήμερα έχουμε σταμναγκάθι και ζωχούς. Ελαιόλαδο. Κάνουμε έτσι ένα ωραίο μασαζάκι λίγο να μαλακώσουμε. Τοποθετούμε τη σίτα στο κάρβουνο για να μην έχει άμεση επαφή το χόρτο με το κάρβουνο και ξέρεις και βγάλει κομματάκια. Και τα αφήνουμε εδώ μέσα σε ένα σιτάκι να καπνίζονται. Βλέπεις εδώ πόσο ωραία καπνίζουν τα χόρτα μας, Τρίβουμε. Προσπαθούμε να τρίβουμε τις ντομάτες σε κάθε παραγγελία, ώστε να μας δώσει αυτό το άρωμα που το... Κατάλαβες τώρα, όταν τρίβεις την ντομάτα εκείνη τη στιγμή είναι άλλο πράγμα. Αλατάκι, ξύδι χερές, χειροποίητο παξιμάδι από τα ψωμιά που μας περισσεύουν. Ρίχνουμε την ντομάτα μέσα, χόρτα, λίγο ξινοτήρι και πάσου. Κάνουμε λίγο τυροφτερή με μαλακή φέτα άρτας. Παίρνουμε τη μαλακή φέτα άρτας και βάζουμε μέσα το πουρέ από τις πιπερίες καπνιστές. Βάζουμε πάνω crispy chili, κομφή ντοματίνια και λίγα μυρόνια, Αναστάση. Και κόβουμε και τη φωκάτσια μας. Καλώς μεζές, Ταραμάς. Με ένα κουτάλι ερχόμαστε και κάνουμε μία φωλιά στη μέση. Λίγα chives. Πράσινο λάδι μυρωδικών. Το ότι μας μένουν οι άκριες από τα chives, από το μαϊντανό και όλα αυτά, για να μην τα πετάμε, κάνουμε ένα πράσινο λάδι αρωματικό. Και εννοείται, δεν ξεχνάμε, lime. Τώρα πάμε να φτιάξουμε το παστίτσιο. Παίρνουμε λίγο ζωμό σε μια κατσαρολίτσα, προσθέτουμε μέσα το μοσχαρίσιο μάγουλο και το αφήνουμε να μαλακώσει και να δέσει σαλτσούλα. Το μάγουλο το έχουμε μαγειρέψει στο φούρνο για 12 ώρες στους 120 βαθμούς και μετά ουσιαστικά παίρνουμε λίγο ζωμό από τα κόκαλα μοσχαριού και λίγο ζωμό που έχει περισσέψει το μάγουλο και τα βάζουμε όλα μαζί και τα ενσωματώνουμε σε μια κατσαρολίτσα. Τα πάκια τα έχουμε βράσει για 7-8 λεπτάκια. Βλέπεις το μαγουλάκι πως έχει αρχίσει και μελώνει, Ρίχνουμε και λίγο ζουμάκι μέσα. Στο σιφόν αυτό έχουμε ουσιαστικά μία μπεσαμέλ. Τι κάνουμε? Κάνουμε ένα ρου. Βάζουμε μέσα τα γάλατα, μοσχοκάριδο, τα πάντα ό,τι χρειάζεται. Βάζουμε τυράκι αναγκραντινάρι και ψήνουμε στο φούρνο 180 βαθμούς για μία ωρίτσα. Βγάζουμε την μπεσαμέλ, την περνάμε Thermomix, τη χτυπάμε. Αν χρειαστεί λίγο έξτρα υγρασία, προσθέτουμε λίγο κρέμα γάλακτος και έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Πιατάκι, βάζουμε το μάγουλο μέσα. Με ένα φλόγιστρο ερχόμαστε και γκραντινάρουμε λίγο την μπεσαμέλα από πάνω. Και σου λέω, το θετικό εδώ με την πλάκα είναι ότι πραγματικά είσαι κέντρο Αθήνα. Δηλαδή ζεις στην Αθήνα στο έπακρο. Δηλαδή μπορεί να πας όπου θες με τα πόδια, πετάγεσαι, φτιάχνει λίγο η διάθεσή σου. Και η κουζίνα πολλές φορές σου πίζει το κεφάλι πολύ.